Καθ' όλη τη διάρκεια της συζήτησης σήμερα, όπως και στις επιτροπές, στις συνεδριάσεις των επιτροπών, έγινε μια προσπάθεια αξιοζήλευτη από τη Νέα Δημοκρατία, τον ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, να ξορκίσουν την έννοια της ιδιωτικοποίησης. Πού φτάσαμε? Η Νέα Δημοκρατία να λέει «Δεν κάνω ιδιωτικοποίηση, κάνω παραχώρηση. Είναι σύμβαση παραχώρησης». Αυτό λέτε. Και φυσικά απαντάει ο ΣΥΡΙΖΑ, απαντάει η Νέα Αριστερά, «Μα εμείς λέει δεν κάνουμε ούτε παραχώρηση ούτε ιδιωτικοποίηση, εμείς κάνουμε υποπαραχώρηση. Παίζουμε την κολοκυθιά. Παίζουμε την κολοκυθιά». Μα όλες αυτές οι μορφές, είτε αμιγώς ιδιωτικοποίηση, είτε παραχώρηση, είτε υποπαραχώρηση, είναι επιλογές μορφές ιδιωτικοποίησης. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Άλλωστε, η απελευθέρωση των θαλάσσιων μεταφορών, έτσι για να θυμηθούμε λίγο και το ιστορικό, ξεκίνησε με την κατάργηση του καμποτάζ μέχρι να φτάσουμε στην ιδιωτικοποίηση των λιμανιών. Να θυμίσουμε ότι στις αεροπορικές μεταφορές ξεκίνησε με την κατάργηση του κρατικού μονοπωλίου της Ολυμπιακής για τις εσωτερικές μεταφορές, για να ιδιωτικοποιηθεί μετά η ίδια η Ολυμπιακή και να προχωρήσουν ιδιωτικοποιήσεις των πιο σημαντικών περιφερειακών αεροδρομίων. Έτσι λοιπόν και στα λιμάνια η όλη αυτή διαδικασία ξεκίνησε όχι πρόσφατα, ξεκίνησε από το 2008, πριν καν μπει η χώρα στα μνημόνια, πριν υπάρξει τα ΙΠΕΔ, πριν υπάρξει υπερταμείο. Να θυμίσω ότι το 2008 ιδιωτικοποιείται ένα μέρος του λιμανιού του Πειραιά στην Κόσκο από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και μετά έρχεται η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ το 2016, επεκτείνει ακόμα περισσότερο αυτή την ιδιωτικοποίηση, για να έλθει μετά ξανά πάλι η Νέα Δημοκρατία το 2021 να παραχωρήσει το σύνολο του λιμανιού του Πειραιά στην Κόσκο. Το 2018 ο ΣΥΡΙΖΑ ιδιωτικοποίησε το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, το παραχώρησε σε μια κοινοπραξία γερμανικών, γαλλικών και ρωσικών συμφερόντων. Το 2019 με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ υποπαραχωρεί το λιμάνι του Ηρακλείου, δηλαδή δίνει στους ιδιώτες την κρουαζιέρα μόνο, όχι το εμπορευματικό κομμάτι, και έρχεται το 2023, το Δεκέμβρη του 2023, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και λέει δίνω εκτός από την κρουαζιέρα και το εμπορευματικό κομμάτι στον Όμιλο Γκριμάλτη. Δηλαδή τώρα παίζουμε με τις λέξεις? Δεν είναι όλες αυτές μορφές ιδιωτικοποίησης? Αλλά πέρα από όλα τα άλλα, έχουν συμφωνήσει Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, όλα εκείνα τα κόμματα του ευρωμονόδρομου, στη δημιουργία των διευρωπαϊκών δικτύων. Σε τι εξυπηρετούν τα ευρωπαϊκά δίκτυα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Στο να διαμορφωθεί μια ενιαία ευρωενωσιακή αγορά στον κλάδο των μεταφορών και ένα διασυνδεδεμένο μεταφορικό δίκτυο, το οποίο θα εξυπηρετεί πολύ καλύτερα τις ανάγκες των μεταφοράς εμπορευμάτων των ευρωπαϊκών μονοπωλίων στο πλαίσιο του διεθνούς ανταγωνισμού, στα πλαίσια της συνθήκης του Μάστριχτ αρχές της δεκαετίας του 90. Αλήθεια, σε αυτή την εικόνα που τώρα περιέγραψα όσον αφορά τα ζητήματα των ιδιωτικοποιήσεων, υπάρχουν διαφωνίες ανάμεσα στα κόμματα της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ? Αυτή την πολιτική δεν υπηρέτησαν με πιστότητα όσο ήταν κυβερνήσεις? Και τώρα από θέση αντιπολίτευσης ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος υπερθεμάτιζε στην υποπαραχώρηση των λιμανιών, αλλά και στην ιδιωτικοποίηση, στην αμιγώς ιδιωτικοποίηση όπως του λιμανιού της Θεσσαλονίκης, έρχεται τώρα από θέση αντιπολίτευσης και κάνει κριτική στην κυβέρνηση, μια κριτική καθαρά προσεκτική και επιδερμική. Ποιος πούλησε το λιμάνι, η κυβέρνηση ή το ΤΑΙΠΕΔ? Και λοιπόν, αυτό είναι το ζήτημα. Αν πούλησε η κυβέρνηση ή το ΤΑΙΠΕΔ, δεν έχει σημασία το γεγονός ότι το πουλάει, ότι το ιδιωτικοποιεί. Το ποιος το επέβαλε είναι το σημαντικό. Το επέβαλαν τα συμφέροντα της ελληνικής άρουσας τάξης και των επιχειρηματικών ομίλων που θέλει να εξυπηρετήσει αυτή τις πολιτικές και τις στρατηγικές επιλογές τους. Αυτό επέβαλε την ιδιωτικοποίηση του λιμανιού του Ηρακλείου που συζητάμε σήμερα, της Θεσσαλονίκης, της Αλεξανδρούπολης, της Ιγουμενίτσας, της Καβάλας και ούτω καθεξής.
Οι προσπάθειες οι οποίες έγιναν να εμφανίσει ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Αριστερά τη δική τους παραχώρηση ως φιλολαϊκή, επειδή είναι δήθεν υποπαραχώρηση, με τον εκάστοτε οργανισμό λιμένων να διατηρεί την ιδιοκτησία του λιμανιού, το είπαμε και στην πρωτολογία, είναι πραγματικά αυτογελιοποίηση. Το κεφάλαιο, ξέρετε, και το ξέρουν και στη Νέα Δημοκρατία και στο ΣΥΡΙΖΑ και στο ΠΑΣΟ και στα άλλα κόμματα, αλλά κάνουν το κορόιδο. Το κεφάλαιο ιεραρχεί σε ποιες δραστηριότητες θα επενδύει κάθε φορά. Έτσι τα κερδοφόρα φιλέτα θα γίνουν αντικείμενο επενδύσεων, ενώ όλες οι υπόλοιπες δραστηριότητες που μπορεί να είναι απαραίτητες για τα λαϊκά στρώματα, όπως ο Κούλες στο Ηράκλειο, το Ενετικό Λιμάνι, η αξιοποίηση όλης αυτής της χερσαίας ζώνης, θα μείνουν στον έλεγχο του Λιμενικού Ταμείου Ηρακλείου, ο οποίος βέβαια από ένα σημείο και μετά θα εμφανίσει ζημιές. Και τότε πού θα στραφεί στους δημότες, θα στραφεί στο λαό με την υπέρμετρη χρηματοδότηση από τις πλάτες των ίδιων των λαϊκών στρωμάτων της περιοχής. Η εκχώρηση της χρήσης δραστηριοτήτων και η διατήρηση της γης ή άλλων υποδομών στην ιδιοκτησία του δημοσίου ελαττώνει σημαντικά το απαιτούμενο τίμημα. Και όλοι σήμερα γιατί 80 εκατομμύρια και όχι 150 ένα ολόκληρο καράβι ή 2 καράβια ή 3 καράβια. Γιατί απλά νοικιάζει τον εξοπλισμό και τη γη και δεν το αγοράζει. Είναι μια επιλογή που κάνει το μεγάλο κεφάλαιο. Ο ανταγωνισμός λοιπόν μεταξύ των μεταφορικών ομίλων απαιτεί ορισμένες υποδομές να βρίσκονται σε ουδέτερα χέρια για να διασφαλίζεται πως δεν θα έχει κάποιος το αποφασιστικό πλεονέκτημα. Έτσι λοιπόν ο κρατικός χαρακτήρας σε κάποιο κομμάτι από ένα λιμάνι όχι απλά δεν αλλάζει την πορεία της απελευθέρωσης των μεταφορών που υλοποιεί σήμερα η Νέα Δημοκρατία, αλλά είναι και σε ορισμένες περιπτώσεις απαραίτητη προϋπόθεσή του. Η Νέα Δημοκρατία στην πραγματικότητα υλοποιεί ανεξάρτητα της ψήφου από την πλευρά του ΠΑΣΟΚ, του ΣΥΡΙΖΑ ή όποιων άλλων κομμάτων δώσουν αρνητική ψήφο, στην πραγματικότητα συμφωνούν με την λογική της ιδιωτικοποίησης. Και η Νέα Δημοκρατία υλοποιεί αυτή την πολιτική μέχρι κεραίας, δηλαδή την πολιτική της απελευθέρωσης των μεταφορών. Και τέλος, η προώθηση της ιδιωτικοποίησης των λιμανιών αποδεικνύει για μια ακόμη φορά πως το αστικό κράτος προωθεί μόνο τις λύσεις που έχει ανάγκη το μεγάλο κεφάλαιο για να διασφαλίσει την κερδοφορία του σε βάρος των λαϊκών δικαιωμάτων. Και αποδεικνύεται αυταπάτη αυτή η δήθεν φιλολαϊκή διαφορετική διαχείριση της καπιταλιστικής ανάπτυξης που πλασάρουν ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟ και τα άλλα κόμματα. Ευχαριστώ.